Ο ΠΑΟΚ βρέθηκε πίσω στο σκορ στο ντέρμπι με τον Άρη στο Κλεάνθης Βικελίδης για την πρώτη αγωνιστική των play-off της Super League. Ωστόσο, κατάφερε να κάνει φοβερή ανατροπή μέσα σε 7 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο και να πάρει το διπλό με 1-2 σε ένα επεισοδιακό ντέρμπι που λίγο έλειψε να τυναχτεί στον αέρα στις καθυστερήσεις. Ο ΠΑΟΚ και ο Άρης έχουν διαφορετικούς στόχους στα φετινά play-off, με τον Δικέφαλο του Βορρά να μάχεται για τον τίτλο και τους κιτρινόμαυρους για το ευρωπαϊκό εισιτήριο που δίνει η πέμπτη θέση. Ο Άρης είχε την ευκαιρία να πανηγυρίσει μια μεγάλη νίκη επί του μεγάλου αντιπάλου του. Πραγματοποίησε εξαιρετική εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο, προηγήθηκε με γκολ του Πάλμα και αν δεν υπήρχαν τα δοκάρια, το σκορ θα μπορούσε να ήταν μεγαλύτερο. Στο δεύτερο ημίχρονο η εικόνα του αγώνα άλλαξε. Ο ΠΑΟΚ ανέβασε στροφές και κατάφερε μέσα σε 7 λεπτά να κάνει την ανατροπή με πέναλτι του Σβάμπα και γκολ του Ζιβκοβιτς. Το ντέρμπι πάντως αμαυρώθηκε στις καθυστερήσεις με τους δύο πάγκους να έρχονται σχεδόν στα χέρια και τον Ρασμά Λουτσέσκου να αποβάλλεται, έχοντας φραστικό επεισόδιο και με τον πρόεδρο του Άρη, Θοδωρή Καρυπίδη.